Επιτέλους θα πάω να αγοράσω τη μαϊμούδιτσα. Ή ό,τι να είναι. Άμα υπάρχει μαϊμού που θέλω, τότε οκ. Γεια σας, μπορείτε να μου δώσετε μια μαϊμού? Ναι, έχουμε μόνο τη μαϊμού Γκότζου. Γκότζου μαϊμού? Δώστε μου. Οκ. Ελάτε πίσω μου. Εδώ πέρα είναι οι μαϊμούδες. Ποια μαϊμού? Αυτή, να, βλέπετε κοιμάται. Εδώ πέρα, αυτή. Είναι κάπως γλυκούλικα. Είναι η τελευταία, την αδελφή του και τον αδελφό του τον πήραν. Οκ, να πάρουμε αυτό. Περιμένετε με εκεί που πληρώνουμε. Οκ. Πόση ώρα ακόμα να περιμένουμε? Δεν ξέρω πόση ώρα να περιμένουμε. Πάμε, συνέχισε. Να τη η μαϊμουδίτσα σας. Η μαϊμού αυτή. Οκ. Ευχαριστούμε. Πόσο λεπτά κοστίζει? 200? Οκ. Με κάρτα, με κάρτα. Αυτή η μαϊμού έχει χρήματα. Thank you. Ελάτε, γεια σας. Ευχαριστούμε. Μαϊμουδίτσα. Α, ναι, ξέχασα ότι δεν... Μπες στο αυτοκίνητο. Γρήγορα, πρέπει να τρέξουμε. Εντάξει, τώρα για τη μαϊμουδίτσα έχω σπιτάκι. Πάμε στο σπιτάκι. Ελάτε ρε, ήρθαμε. Πού είναι πάλι αυτή η μαϊμού ρε? Όπως μου είπαμε, κλειδώνεται πάντα τίποτα, αλλιώς η μαϊμού θα ξεφύγει σίγουρα. Γι' αυτό την κλείδωσα όπως μου γράψατε. Μαϊμού, έλα εδώ πέρα να φάμε. Κάτσε. Όχι εδώ, εδώ πέρα. Σταμάτα λίγο το βίντεο. Ελάτε παιδιά, συνεχίζουμε. Η μαϊμουδίτσα μου θέλει να φάει. Γι' αυτό της δίνω πίτσα. Κάποιοι λένε ότι θα γίνει πάρα πολύ χοντρή. Δεν είναι σίγουρο. Να και εγώ τώρα τρώω. Τώρα βλέπω κάτι στα μάτια μου ότι έγινε πιο μεγάλο. Περίμενε, φάγε κι άλλη μια πίτσα. Μιαμ, μιαμ, μιαμ. Τι! Τόσο μεγάλη κολοκύθα δεν έβλεπα ποτέ ρε. Το πρώτο πού πήγε? Μαϊμού, έλα εδώ γρήγορα. Ποιος καταλαβαίνει μαϊμουδίστικα? Μαϊμού, ψάχνω τον εσένα. Μαϊμού, πες μου τώρα που είσαι. Όχι σήμερα, Μαϊμού. Δεν θα πεθάνεις την πρώτη μέρα που έζησες. Έλα, πόρτα, κλείσε πιο γρήγορα. Τρέχα, γρήγορα. Παίρνω κάποιον. Πάμε, πάμε, πάμε. Πού είναι το τηλέφωνο μου? Ναι, γιατρός. Ελάτε εδώ. Ευχαριστούμε. Σας περιμένουμε. Ναι, γεια.
η μαϊμού κάτι της έγινε, έπεσε από κάπου, δεν ξέρω. Να, κοιτάξτε τι. Να τη κοιτάξουμε, περιμένετε λίγο. Κάτι της έγινε σίγουρα. Πάμε να τη δούμε. Ελάτε πάμε. Αχα, κατάλαβα. Έχει ένα πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα που θα κοστίσει κάπου 5.000 ευρώ σίγουρα. Ρε, θα σας δώσω ό,τι εύχω. Κάντε κάτι. Οκ, τώρα θα κλείσω αυτή την πόρτα επειδή είναι κάτι αδιαστικό. Ελπίζω να είναι καλά η μαμουδίτσα. 3 ώρες μετά. Και καλά. Τι γίνεται με τη μαμουδίτσα? Τι έγινε? Να ξέχασα. Καλά έγινες. Γιατί πάλι έπεσε? Τι να κάνω τώρα? Λεφτά. Γιατί λεφτά? Για αυτήν. Οκ, πάρτε τα λεφτά σας. Ευχαριστώ. Οκ, είμαστε έτοιμοι. Πάλι πέθανε. Τι κάνω ξανά, μη φοβάστε. Οκ. Γιατί πεθαίνει τόσο γρήγορα? 3 ώρες μετά. Έχουμε ένα κακό πράγμα. Τι κακό? Τι έγινε με τη μαϊμουδίτσα? Πέθανε. Τι? Όπως ακούσατε. Μαϊμού, γιατί πέθανες τόσο εύκολα? Γιατί πέθανες, μαϊμού? Γιατί? Τι? Στοπ. Ναι, έλατε εδώ πάρα πολύ γρήγορα, τρέξτε. Ελάτε εδώ. Ναι, τι σας έγινε? Η μαϊμουδίτσα έζησε. Ναι, πάμε γρήγορα. Ναι, γρήγορα πρέπει να το κάνουμε. Άμα δεν το κάνουμε γρήγορα θα πεθάνει. Τι κάνετε ρε? Πρέπει να φύγουμε στο νοσοκομείο γρήγορα, καθίστε. Εντάξει, πάμε. Γεια σου μαϊμού, τι σου έγινε? Της πονάει πάρα πολύ. Μαϊμού, πες μου, πώς νιώθεις? Καλά νιώθεις? Χάλια νιώθεις? Πώς νιώθεις, πες μου? Νιώθει τρελά κάπως. Μαϊμουδίτσα, πρέπει να πάμε κάπου. Έλα, μαϊμουδίτσα, πάμε. Σε παίρνω στα χεριάκια. Ακολούθαμε. Είσαι σίγουρος? Περιμένετε. Ναι, τι έγινε? Η μαϊμού δεν μπορεί να φύγει από το νοσοκομείο. Μπορεί να γίνει πιο χειρότερο. Δεν μπορούμε να φύγουμε. Ναι, δεν μπορείτε. Μαϊμού, πρέπει να μείνουμε για λιγάκι. Περιέμενε μαϊμού. Και άμα θέλουμε να φύγουμε, πώς να το κάνουμε? Πρέπει η μαϊμού κάτι να φορέσει για να μην μπορεί να κάνει κάου. Επειδή μπορεί κάτι να μπει στο στόμα της κακό. Γι' αυτό πρέπει να τις βάλουμε, οκ? Μαϊμού, περιμένω λίγο. Τώρα η μαϊμού δεν μπορεί να κάνει αλλά θα μπορείτε να βγείτε. Οκ, ευχαριστούμε. Έλα μαϊμού, πάμε. Πού πάμε μαϊμού? Θέλεις
πλοίο να πάμε. Μαϊμού, πού πάμε? Πού πήγανε? Μια καλή ιδέα να πάρουμε όπλο. Αλλά πού είμαστε? Μαϊμουδίτσα, έλα να σου το βγάλω. Έλα, τώρα πάμε. Είμαστε εδώ. Αυτό ήτανε μυστικό. Ποιος το είπε? Δεν θα ξεφύγετε άλλο. Πώς τη σκότωσες? Μπρο, πέθανε. Τι να τη κάνουμε? Πάμε να τη βάλουμε κάπου που δεν θα με σκοτώσει. Καλή ιδέα, εντάξει. Θα την πάρω στα χέρια και θα την πάω κάπου. Ναι, φεύγω. Άφησε την εδώ. Θα την πάρω εγώ καλύτερα, επειδή εσύ δεν ξέρεις τι θα. Επειδή έχω πετάω, ρε, αλήθεια. Να ξέρεις, να την πάρω καλύτερα εγώ. Έλα, την πάω. Κατάλαβα που θέλεις να την πάμε. Εδώ πέρα. Εντάξει. Ούπα. Πάμε. Την έβαλα. Τώρα πάμε στο σπιτάκι. Έλα, μπρο. Πάμε στο σπιτάκι. Έλα, Μαϊμουδίτσα. Σε λίγο φτάσαμε. Τώρα θα ξεκουραστούμε, θα χαραλώσουμε, θα φάμε. Κατάλαβες. Επιτέλους φτάσαμε στο σπιτάκι μας. Τόση ώρα κάναμε. Εντάξει, πάμε. Σταμάτα να καταπληκτώ. Μαϊμού, έλα, πάμε να κοιτάξουμε βίντεο και να κοιμηθούμε, όλα αυτά. Πάμε να κοιμηθούμε. Κοιμήσου όπου θέλεις, εγώ εδώ κοιμάμαι. Εντάξει, τώρα θα πάμε να κοιμηθούμε και αύριο θα γίνει το Part 2 με τη Μάκη. Όλοι γεια σας. Καλή νύχτα.